πάλι ο Ζόρντι Γκόμεθ. Κεφαλιά, η μπάλα καρφώνεται στα δίχτυα. 1-0 για την Ομόνοια. Με τον Φράνκο Πίρσε, τον Κροάτη, ο οποίος ανέβηκε. Η εκτέλεση του κόρνερ ήταν πολύ καλή. Ο Κροάτης κινήθηκε εκεί που έπρεπε. Ανοίγει το σκορ και πετυχαίνει το πρώτο γκολ της Ομόνοιας στη σεζόν 2018-2019. Από την πολύ καλή εκτέλεση του Γκόμεθ, η κίνηση του Πίρσε κάρφωσε την μπάλα από εκείνο το σημείο. Μόνο να την παρακολουθεί μπόρεσε ο Ουργκοπάρτο, ο οποίος βεβαίως δεν φέρει ευθύνη. 33χρονος Ισπανός απέναντι στον Αραμπατζή. Εκτελεί 1-0 με δύναμη στη γωνία. Δεν μπορούσε να κάνει κάτι ο Αραμπατζής για να αποτρέψει τον γκολ. Ο Ζόρντι Γκόμεθ ανοίγει το σκορ στο 29. Πολύ καλή εκτέλεση πέναλτι για τον Γκόμεθ. 1-0 για την Ομόνοια. Ξανά μάντεψε σωστά ο Αραμπατζής, αλλά ήταν πάρα πολύ δυνατό και στην γωνία το πέναλτι του Γκόμεθ, που δεν μπόρεσε να σταματήσει την πορεία της προς το τέρμα. Αντί από τον Αραμπατζή. Ίδιο σκηνικό με το πρώτο μέρος, στην απέναντι εστία στο 52 και πάλι στη γωνία συρτά. Εύστοχος και πάλι ο Ζόρντι Γκόμεθ. Εδώ βλέπουμε ξανά την εκτέλεση, θα ξαναδούμε και το μαρκάρισμα του Πιλέα με την πρώτη ευκαιρία. Τώρα, Ραμίρες στον Κούσουλο, του πέρασε πάρα πολύ ωραία την μπάλα. Τρεις παίκτες της Ομόνοιας κάνουν κίνηση απέναντι. Η σέντρα από τον Κωνσταρικανό. Για να δούμε στο δεύτερο δοκάρι, 1-0 η Ομόνοια. Σκόρερ ο Ζόρντι Γκόμεθ, το τρίτο του γκολ στο πρωτάθλημα. Μέσα από μια οργανωμένη, την πρώτη στον αγώνα επίθεση της Ομόνοιας. Δείτε εδώ, από τον Κούσουλο αρχίζει η φάση. Η σέντρα από τον Ραμίρες. Έγινε το τακουνάκι και η μπάλα έφτασε στον σκόρερ. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια πράγμα. Και βλέπουμε τώρα τον Γκόμεθ να εκτελεί και να στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Ο πρώτος σκόρερ της Ομόνοιας φτάνει τα 4 γκολ. Σκοράρει και πάλι μετά το Τσίριο. Προηγείται με 1-0 με την εκπληκτική αυτή εκτέλεση φάουλ από την προηγούμενη φάση μαζί με τον Στάροκιν. Ο Γκόμεθ παίρνει φόρα, εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Δεύτερο γκολ του, πέμπτο στο πρωτάθλημα. Μεγάλο προβάδισμα πια στον αγώνα με τον Ερμή, στον οποίο κέρδισε η ομάδα του. Με 2-1 εδώ. Τάμαρη για τον Ζαχίτ. Ο Μωράης. Έχασε την μπάλα τον Γκόμεθ που πάει να πλασάρει τον Βάντερμαν. Υπέροχο γκολ για την Ομόνοια με τον Ζόρντι Γκόμεθ το 29 να κρεμάει τον Βάντερμαν. Ο πρώτος σκόρερ της Ομόνοιας με αυτή την υπέροχη λόμπα ανοίγει το σκορ στο Γάσιπι για τους πράσινους το 29 από το κλέψιμο που έκανε στον Μωράης. Ο Βάντερμαν ήταν εκτός, χωρίς να το σκεφτεί δεύτερη φορά ο Ισπανός. Δείχνει δείγματα της μεγάλης ποιότητας του ως ποδοσφαιριστής. Κρεμάει τον Βάντερμαν και ανοίγει το σκορ. Σίγουρα ένα γκολ από τα καλύτερα της εφετινής σεζόν από τον Ζόρντι Γκόμεθ, τον πρώτο σκόρερ. Εδώ το κλέψιμο της μπάλας και αμέσως το πλασέ πάνω από τον Βάντερμαν. Εδώ φαίνεται να παίζει μπάλα ο Γκόμεθ, αμέσως το πλασέ, υπέροχο το τέλειωμα από τον Ζόρντι Γκόμεθ και 1-0 στο 29. Στην πρώτη προσπάθεια στο στόχο, έχω την εντύπωση, για την Ομόνοια. Έκαναν νωρίς το παιχνίδι δύο αναγκαστικές αλλαγές. Ο Λόρα για Κολοβό από το Μαυριά. Γκόμεθ έχει καλό αριστερό πόδι, θα το κάνει το σουτ 0-2. Παίρνει σημαντικό προβάδισμα 2 τερμάτων. Πρώτο σουτ στο δεύτερο ημίχρονο. Γκολ για τον Γκόμεθ. Προβάδισμα 2 τερμάτων για την Ομόνοια. Η Ομόνοια ξανά τον γκολ. Ο Κολοβός την assist. Ο Γκόμεθ πολύ ωραίο σουτ. Χαμηλά, δυνατά στην αριστερή γωνία. Το Αραμπατζή, κανένα περιθώριο να αντιδράσει ο Ελλαδίτης. Ερμής 0. Ομόνοια 2 στο 66. Ανδρέα Βεντούρη.
Και στο λεπτό η δεύτερη αλλαγή για τον Ερμή, θα περάσει εκτός ο Μαύρου για να περάσει στη θέση του ο Ντεμέλο. Αν πρόσεξες, Ανδρή, και περιμένει και ο Μαυρίας. Ξέφυγε ο Σοάρες. Γκόμεθ το σουτ, γκολ 1-1 στο 58. Ο Γιόρτι Γκόμεθ θα ισοφαρίσει. Η κίνηση από το Σοάρες θα στρώσει για τον Γιόρτι Γκόμεθ το δυνατό αριστερό σουτ στη γωνία του Ρωμό. Ο Γιόρτι Γκόμεθ, ο οποίος είχε σκοράρει και στο παιχνίδι που είχε λήξει 2-1. Είχε μάλιστα δώσει το προβάδισμα στην Ομόνια. Προσπαθούν να βγουν μπροστά, όπως εδώ η Μπαγιά που βγαίνει, ευκαιρία, η κεφαλιά, να το 1-0. 1-0 με τον Ματ Ντάρπισάιαρ στο 25. Ο Άγγλος ανοίγει το σκορ και το πανηγυρίζει μπροστά από τους χιλιάδες φίλους των Πρασίνων. Από την παγιά του Γκόμες ξέφυγε από τα μαρκαρίσματα, έχασε το βηματισμό του εκεί ο Γκρέμς στην προσπάθειά του να σταματήσει την πορεία της μπάλας. 1-0 η Ομόνια στο 25. Εικόνα του, αλλά και πολύ σημαντικό στο ότι έβγαλε η Ομόνια αυτή την ομαδική δουλειά τόσο γρήγορα στην σεζόν. Σε αυτή την δεύτερη αγωνιστική, Γιόρτι Γκόμεθ στο πρώτο δοκάρι, κεφαλιά, γκολ! 2-0 με τον Ντάρπισάιαρ. Στο πρώτο δοκάρι ο Άγγλος θα πάρει την κεφαλιά και θα κάνει το 2-0 πολύ νωρίς στο 32 ή πολύ νωρίς σε σχέση με το 1-0, 8 λεπτά αργότερα. 2-0, Ματ Ντάρπισάιαρ σκοράρει και σε αυτόν τον αγώνα. Δεύτερο συνεχόμενο παιχνίδι που σκοράρει ο Άγγλος. Ομόνια 2, Σαλαμίνα 0. Ματ Ντάρπισάιαρ ξαναβρίσκει από ό,τι φαίνεται τον καλό του εαυτό. Πέρσι ήταν η χειρότερη του χρονιά στην Κύπρο. Όσα γκολ πέτυχε πέρσι ο Ντάρπισάιαρ τα είχε επιτύχει στις πρώτες δύο αγωνιστικές. Στο φετινό πρωτάθλημα 2-0 με την Ομόνια να εκμεταλλεύεται και στημένη φάση και σε αυτόν τον αγώνα, όπως έκανε και στον πρώτο αγώνα σκοράροντας από φάουλ. Θα το κάνει με τον Γιόρτι Γκόμεθ αυτή τη φορά να έχει την assist, όπως είχε assist και στον πρώτο αγώνα ο Γκόμεθ. 2 assist για τον Γιόρτι Γκόμεθ, 2 γκολ για τον Ματ Ντάρπισάιαρ, 1 γκολ, μια assist για τον Μποτεάκ. Οι άνθρωποι, οι παίχτες της Ομόνιας που μέχρι τώρα γράφουν στα στατιστικά της Ομόνιας. Μπροστά του είναι ο Τρουγιόλς. Εσδρά. Η κάθετη παλιά τον Ντάρπισάιαρ. Ο Τόνιο βγήκε. Το 2-1 θα γίνει από τον Γιόρτι Γκόμεθ που εκμεταλλεύτηκε την απόκριση των Ραμίρες το 67. Γιόρτι Γκόμεθ γυρίζει το παιχνίδι για την Ομόνια. Μπορούν οι συναδέλφοι να μας βοηθήσουν. Ξανά εδώ η προσπάθεια με τον Εσδρά. Να μπορούμε να τη σταματήσουμε, να δούμε αν υπήρχε offside εκεί. Εδώ ήταν offside ο Γκόμεθ. Νομίζω ήταν offside, δεν είναι έτσι Μελενκό? Δεν φαίνεται. Να το ξαναδούμε στο ανοιχτό εδώ. Την ώρα που φεύγει η μπάλα, ο Ντάρπισάιαρ δεν είναι offside. Την ώρα που κάνει το σούτ ο Ντάρπισάιαρ. Ναι, αλλά πόσο πίσω είναι. Ήταν πίσω. Είναι πίσω από την μπάλα. Ναι, όχι, η μπάλα πήγε πίσω. Ήταν πίσω από την μπάλα ο Μελενκό, έτσι. Ναι. Κόρνερ, Γιόρτι Γκόμεθ. Πρώτο δοκάρι, μπάλα περνά, γκολ. Η Ομόνια σκοράρει. 0-1, ποιος άλλος? Ματ Ντάρπισάιαρ, 7ο γκολ. Η υπεροχή φέρνει τον γκολ. Η Ομόνια ξεκινάει εξαιρετικά το παιχνίδι και αυτό το ξεκίνημα το εξαργυρώνει με το γκολ του Ντάρπισάιαρ στο 9. Εδώ ο Γιόρτι Γκόμεθ στο κόρνερ, Ντάρπισάιαρ πιο ψηλά, κανείς εκεί, κερδίσει όλους. 0-1 η Ομόνια, 7ο γκολ του αρχηγού που οδηγάει στο φετινό πρωτάθλημα τους πράσινους. Κερδίζει ο Γκόμεθ, τριμπλάρει, είναι έτοιμος να σκοράρει. Θα το βάλει τον γκολ, 2-0 η Ομόνια στο 34ο λεπτό. Ουσιαστική οι παίκτες του Μπέρκ, ο Γιόρτι Γκόμεθ σημειώνει το γκολ και δέχεται το χειροκρότημα από τον προπονητή του. Δείτε πώς κερδίζουν την μπάλα με την πίεση οι παίκτες της Ομόνιας. Λάθος από τον Βεσελόφσκι. Με Ολύμπια ψυχραιμία, πρώτα τριμπλάρει τον Λαμπό.
Και στην συνέχεια δεν έχει κανένα πρόβλημα να στείλει την μπάλα στα δίκτυα. Με δύναμη μάλιστα ο Γιόρντι Γκόμεθ. Στον Ορτέγα πήγε η μπάλα. Από εκεί στον Γκόμεθ. Κίνηση από τον Μποτεάκ. Θα τον βρει. Το σούτ από τον Μποτεάκ και γκολ για την Ομόνια. 3-0 στο 72ο λεπτό. Ο Γάλλος σκοράρει σε μια στιγμή που η Νέα Σαλαμίνα στον αγώνα ήταν πιο επιθετική. Είδατε και την αντίδραση του Μπουρσαϊτίδη. Και πετύχει γκολ και εναντίον της Δόξας. Η κάθετη πάσα και το τελείωμα στην απέναντι γωνία. Ο Γιόρντι Γκόμεθ είναι ο δημιουργός του τέρματος, ο σκόρερ του δεύτερου, δημιουργεί το τρίτο. Και έτσι η Ομόνια φτάνει σε ένα πολύ μεγάλο σκορ, 3-0. Ο Γκόμεθ σήμερα απέναντι από τον Τόνιο εκτελεί, 1-0 η Ομόνια. Ανοίγει το σκορ στο 4 ο Γιόρντι Γκόμεθ. Ο πράσινος που είχε σκοράρει και στο τελευταίο παιχνίδι αλλά και στον πρώτο μεταξύ των δύο ομάδων αγώνα. Το κάνει και σήμερα στο 4ο λεπτό της αναμέτρησης με το πέναλτι που κέρδισε ο ίδιος και αξιοποίησε. Πολύ δυνατό στη γωνία. Μάντεψε σωστά ο Τόνιο αλλά δεν μπόρεσε να αποτρέψει τον γκολ. Και εδώ ξανά η πολύ καλή εκτέλεση του Γκόμεθ. Ό,τι καλύτερο για την μια ομάδα που θέλει νίκη, ψάχνει άλλους 3 βαθμούς, θέλει γλίγορο γκολ και σίγουρα άνοιξε πάρα πολύ καλύτερα τούτα πρώτα λεπτά. Εκτέλεσε ο Γκόμεθ, η κεφαλιά, γκολ για την Ομόνια στο 93ο λεπτό. Ο Ντάρμπισάιαρ είναι ο σκόρερ, φτάνει τα 8 γκολ. Εδώ ξανά η εκτέλεση, κεφαλιά από τον Ντάρμπισάιαρ, η μπάλα πάει στην απέναντι γωνία. Και έτσι έρχεται το 2-1. Πριν τον γκολ της Δόξας, εδώ είναι η σέντρα που βγαίνει, η μπάλα στα δίχτυα, 3-1 για την Ομόνια με τον Λούφτνερ να σκοράρει στο 52. Μέσα σε 4 λεπτά η Ομόνια απαντάει στο γκολ που δέχθηκε με τον Λούφτνερ να κάνει το 3-1. Στημένη φάση και αυτή τη φορά, δεν αντέδρασε σωστά η άμυνα της Δόξας. Η Ομόνια ξαναπαίρνει αυτό το πρόβλημα των 2 τερμάτων που είχε στο ημίχρονο, με τον Λούφτνερ να σκοράρει. Δεν είναι παίχτης που σκοράρει προφανώς συχνά, ανεβαίνει, αλλά εδώ θα καταφέρει, βλέπετε, να κουμπίσει λίγο την μπάλα και να τη στείλει στα δίχτυα για να κάνει το Ομόνια 3, Δόξα 1, 2 γκολ μέσα σε λιγότερο από 10 λεπτά στην επανάληψη. Ακόμα μία στο πρώτο δοκάρι εκτέλεση, γκολ 4-1 για την Ομόνια με τον Κούσουλο να πετυχαίνει ακόμα ένα γκολ σήμερα. 2 γκολ για τον Κούσουλο, 4-1 για την Ομόνια στο 61 της αναμέτρησης και πλέον βάζει σοβαρές και γερές βάσεις πρόκρισης στα ημιτελικά με ένα 4-1 και με μισή ώρα ακόμα να απομένει. Η Ομόνια με ακόμα μια στημένη φάση έχει πετύχει 3 γκολ σήμερα από στημένες φάσεις. Ο Κούσουλος το δεύτερο του στο σημερινό παιχνίδι δείχνει ότι έχει έφεση στο σκοράρισμα και με την εθνική το κάνει, να πετυχαίνει γκολ. Δεν είναι η θέση του, δεν είναι η δουλειά του, αλλά είναι θέση του Σέντερφορ τελικά. Για Σέντερφορ. Όχι, πολύ, το θέλει πολύ μπάλα. Γκόμεθ απέναντι από τον Μπόρουτς. Ο Ισπανός εκτελεί 1-0 η Ομόνια. Στέλνει την μπάλα στα δίχτυα, στη γωνία. Ο πολύπειρος Μπόρουτς έπεσε. Σωστά μάντεψε, αλλά δεν μπόρεσε να το πιάσει. Γιατί ήταν εξαιρετική εκτέλεση από τον Γιόρντι Γκόμεθ, ο οποίος δοκίμασε και κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Τότε νικήθηκε από τον Μπόρουτς στην κανονική διάρκεια του αγώνα. Τώρα όμως στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων, στο δεύτερο λεπτό της παράτασης, η εκτέλεση του ήταν ιδανική, θα έλεγα, στη γωνία. 0-1 η Ομόνια μπροστά στο σκορ με το ξεκίνημα της ημίωρης παράτασης. Μιλένκο. Φοβερό χτύπημα και πέναλτι που κέρδισε Ντούριτς, πιστεύω γι' αυτό το λόγο το κράτησε στο πρώτο δοκάρι, για να δούμε αν θα το ξανακάνει εκεί ο Γιόρντι Γκόμεθ. Πάντως υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος στην περιοχή. Όντως δοκάρι στα δίχτυα. 1-0 η Ομόνια, ανοίγει το σκορ. Δεν ξέρω αν ο σκόρερ είναι ο Κακουλής ή ο Λάγκαλα. Όλα τα λεφτά, έχω την εντύπωση, ήταν το κόρνερ του Γιόρντι Γκόμεθ εκεί που έστειλε την μπάλα.
Ο Μπόριαν προσπάθησε, χτύπησε και στο δοκάρι. Κάποιος από κοντά την έσπρωξε στα δίκτυα. Η ουσία είναι όμως ότι στο 31 η Ομόνοια ανοίγει το σκορ στο Γασιμπή. 1-0 για την Ομόνοια. Στον Λούφτνερ βλέπω να πιστώνεται τον γκολ. Για να ξαναδούμε. Στο πρώτο δοκάρι πάει για απευθείας. Ο Μπόριαν δεν μπορεί να διώξει αποτελεσματικά. Τυπάει στο δοκάρι, στο νόμο του Λούφτνερ. 1-0 στο 31. Ο αρχηγός της Ομόνοιας, η μπάλα στα δίχτυα, πέφτει στην αριστερά και γίνεται το 2-1. Γιόρντι Γκόμεθ εκτέλεσε από κοντά 1-0 η Ομόνοια. Ο Γιάν Λέτσαξ σκοράρει και δίνει το προβάδισμα στην ομάδα του. Αποστατική φάση βρίσκει τη λύση στο 33ο λεπτό η ομάδα του Χένιγκμπεργκ. Δείτε εδώ την εκτέλεση και τον Λέτσαξ να κάνει το επιτόπιο άλμα και από το 1-1,5 μέτρο να καρφώνει την μπάλα στα δίχτυα του Βοζίνια. Από τη στιγμή που δεν σταμάτησε κάποιος την πορεία της μπάλας, ούτε ο τερματοφύλακας, ο Λέτσαξ ήταν αδύνατον να αστοχίσει από εκεί. Ο Γκόμεθ εκτελεί. Ο Λάντι κεφαλιά, γκολ, 3-2 η Ομόνοια μειώνει και επιστρέφει στη διεκδίκηση κέρδους από τον τέρπι. Εξηλαιώνεται ο Λάγκ από το αυτογκολ και την άτυχη του στιγμή στο 21ο λεπτό. Στο 65ο λεπτό η Ομόνοια μειώνει. Είναι εκπληκτικό το τέρπι, το ξαναλέω, και επιβεβαιώνεται και από τα 5 γκολ και από το ρυθμό του. Και δεν ξέρω τι άλλο μας επιφυλάσσει. Ξανά αμαρκάριστος ο Λάγκ, κακή αμυντική λειτουργία εκεί στο στημένο για το ΑΠΟΕΛ και ο Λάγκ ανενόχλητος καρφώνει την μπάλα στα δίχτυα του Σκουφέτ. ΑΠΟΕΛ Ομόνοια 3-2 και είμαστε ακόμη στο 65ο λεπτό. Πέτυχε γκολ η Ομόνοια, πάμε στον πάγκο του Χένιγκμπεργκ. Αντρέα Σταύρου. Τα πανηγύρια είχαν αντίθετο ρόλο αυτή τη φορά μετά τον γκολ του Λάγκ. Τελέστηκε το κόρνερ, ο Κίκο κάνει κοντρόλ, μένει στην περιοχή, κάνει τώρα την σέντρα, η κεφαλιά, γκολ! Ο Γκόμεθ ισοφαρίζει ακριβώς το 4ο λεπτό των καθυστερήσεων. Η Ομόνοια βρίσκει τον τρόπο και φτάνει στην ισοφάριση από την σέντρα του Κίκο και την κεφαλιά του Γκόμεθ. Στο 4ο και τελευταίο λεπτό των καθυστερήσεων ο αρχηγός της Ομόνοιας νικάει τον αρχηγό της Πάφου, τον Ρούτκο, και κάνει το 1-1 στο 90+4. Ξανά από κανονική θέση ξεπετάχτηκε ο Γκόμεθ και ισοφαρίζει σε 1-1. Εξαιρετική και ενέργεια από τον Κίκο και η κεφαλιά φυσικά από τον Γκόμεθ. Εξαιρετικό κράτημα και η σέντρα πανέξυπνη. Σαν αλεπού πίσω από την άμυνα βγήκε, ξεπετάχτηκε ο Γκόμεθ. Κοιτάξτε, και κάνει το 1-1 στο 4ο και τελευταίο λεπτό των καθυστερήσεων.